Garage episode. Λοιπόν, φανταστείτε τώρα ότι έχετε μία ονείροξη με την αγαπημένη σας πορνοστάρ. Αλλά επειδή δεν είναι αυτό αρκετό, καλά θα είναι να βάλετε στην ονείροξη και όλες τις συμπρωταγωνίστριές της. Τότε μπορούμε να πούμε ότι προσεγγίζει κάπως τη συνουσία την οποία προκαλεί η αίσθηση του να οδηγάς το Kawasaki ETA2 SX SA. Λοιπόν, μία μοτοσικλέτα που η Kawasaki της δίνει το όνομα από τις δύο σημαντικότερες μοτοσικλέτες που έβγαλε. Της δίνει το ETA2, όπου ETA2 ήταν το τρικύλινδρο 500 της, δίχρονο, το οποίο ήταν η πιο γρήγορη μοτοσικλέτα της εποχής της, και φυσικά το όνομα Ninja, από το ZPZ, το 900 το Ninja. Δύο μοτοσικλέτες, η μία της δεκαετίας του 70 κυρίως, αν και προϋπήρξε λίγο, και η άλλη της δεκαετίας του 80, αν και υπήρξε και λίγο μετά. Το παιδάκι αυτόν είναι η γενικευμένη ονείροξη, η ουσία στη συνουσία, και γι' αυτό θα μιλήσουμε γι' αυτό, αλλά και για την οικογένειά του, γιατί δεν μπορεί να αφήνουμε έξω τον μπαμπά και τη μαμά όταν μιλάμε για ένα τόσο πετυχημένο παιδί. Πρέπει να επιδείξουμε σοβαρότητα και να είναι ένα κανονικό garage episode, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο πραγματικά. Είναι ο Σταμάτης εδώ. Πολύ καλημέρα σας. Ο Σταμάτης είναι μια περιπέτεια από μόνος του. Δηλαδή, μπορώ να θυμηθώ μεγάλες στιγμές με το Σταμάτη. Μπορώ να θυμηθώ να φιλμάρουμε μηχανάκι στο Λονδίνο, με τη Γεωργία οδηγό και να βρέχει, και η Γεωργία να πηγαίνει στο Λονδίνο να κινείται σαν να είναι Ελλάδα. Και εμείς να τις κάνουμε όχι από εκεί, από την άλλη πλευρά του δρόμου, η Γεωργία να νομίζει ότι τη βρίζουμε, να μας ευρίζει, να στριγκλίζει, εμείς να έχουμε σοπάσει, να έχουν βγει άνθρωποι από παράθυρα, από πόρτες. Μπορώ να θυμηθώ το Σταμάτη να οδηγάει, τη Γεωργία συνοδηγό, bike set, και να τρακάρουνε με κάτι έγχρωμους φίλους μας, οι οποίοι να τους λένε ότι θα τους σκοτώσουν. Μπορώ να θυμηθώ στο Ace Cafe το Σταμάτη να λέει στον ιδιοκτήτη που μας έχει κάνει ο άνθρωπος στο τραπέζι, συζητάμε, έχουμε αλλάξει μπλούζες, φοράει και αυτή την μπλούζα την ωραία, τότε αυτή είναι γνήσια Ace Cafe μπλούζα, και να γυρίζει και του λέει: ωραίο το μαγαζί, θα ερχόμουν άμα είχε φρέντο. Έτσι. Μπορώ να θυμηθώ μεγάλες στιγμές. Μπορώ να θυμηθώ όταν πήρε αυτό το ζήτα το 7,5 όταν ήταν νεούλης, γιατί τώρα έχει αυτός και γερνάει, και του λέω, και είχα πει το τραγούδι το γνωστό τότε, Brakes, I got no brakes. Και μετά λέει ο Σταμάτης δεν έχει φρένα, θα του αλλάξω το πυρούνι, θα του βάλω ανάποδο από ZXR και λοιπά, και καθίζουμε πάλι στο μηχανάκι αφού μπήκε το ανάποδο και τα φρένα και λέμε ακριβώς το ίδιο τραγούδι, Brakes, I got no brakes. Αυτή λοιπόν ήταν η εισαγωγή για το Σταμάτη. Ο Σταμάτης λοιπόν, πέρα από αυτές τις μεγάλες στιγμές, μας έδωσε και τη μεγάλη χαρά να οδηγήσουμε το όνειρο, πιστεύω, αρκετών ανθρώπων της μοτοσυκλέτας, ένα ETA2. Συγκινήθηκες? Η αλήθεια είναι, άμα σκεφτείς την ιστορία και την κατάληξη, ναι. Πώς είναι το αίσθημα να οδηγάς ένα ETA2? Δεν είχα την τύχη ποτέ να έχω αυτοκίνητο να υπερτροφοδότησα, να το πω έτσι. Αλλά την πήρα όλη πίσω τώρα. Είναι πάρα πολύ διασκεδαστικός ο κομπρέσορας. Είναι απίστευτο.
Απίστευτο. Δηλαδή, ανοίγει τον γκάζι εσύ σταθερό και αυτό ανοιγοκλίνει. Το traction control προσπαθεί να κλείσει, ο κινητήρας προσπαθεί να ανοίξει, η σκάστρα σκάει, μπαφ, μπουφ, γαπ, γουπ, γαπ, γουπ. Όπως τα λες. Είναι, παιδιά, έχει πάρα πολύ πλάκα. Είναι ό,τι πιο αστείο έχω ζήσει στον δρόμο. Πηγαίνεις, εσύ ανοίγεις τον γκάζι και είναι ένας κινητήρας που θέλει να φύγει, με έναν υπερσυμπιεστή που προσπαθεί να σπρώξει και ένα traction control που θέλει να σταματήσει το μηχανάκι. Προσπαθεί να κόψει. Και όλο το ηχητικό, το ταυτόχρονα ηχητικό, φεύγει ο πισινός, ξαναγυρνάει, οι σκάστρες, αέριδες, γκάζια πάνω κάτω, είναι κωμωδία. Είναι κωμωδία. Οπότε, δηλαδή μου λέει το traction control, το έβγαλες, του λέω είναι τόσο διασκεδαστικό με το traction control, αλλά για να πω την αλήθεια μου, είναι το ρολογάκι τέτοιο που για να το δω πρέπει να βάλω τα γυαλιά της πρεσβειοποίας, να κάνω έτσι, να το ρυθμίσω και μετά να φύγω. Δηλαδή αν κινήσει εγώ δεν παίζει. Μην βλέπεις εσύ που είσαι νέο παιδί ακόμα. Είπες ότι αλλάζει τα προγράμματα αν κινήσει. Ναι. Γιατί εγώ φυσικά, όπως καταλαβαίνεις, ένεκα τον οφθαλμό μου δεν κατάφερα να το τσεκάρω αυτό το πράγμα. Αλλάζουν όλα αν κινήσει, τα οποία δεν έχω δει πολλά να το κάνουν αυτό. Δηλαδή ούτε το Ducati το κάνει, ούτε το BMW το κάνει. Είναι δεν μια ξέρω. ευχάριστη διαδικασία. Ναι. Εν τω μεταξύ, ταυτοχρόνως το μηχανάκι διαχτινίζεται κιόλας. Και θα σου έλεγα ότι είναι και οικονομικό, άμα το βάλεις στο low, δεν έχει τίποτα. Εντάξει, άμα πηγαίνει ένα τέτοιο θηρίο με 130 άλογα, είναι λογικό. Νομίζω ότι κάπου εκεί είναι τα άλογα του, άμα είναι. Πιστεύω. Ναι. Θα συμφωνήσω σε αυτό. Και ξαναρχόμαστε εκεί πέρα, στην αίσθηση. Πώς είναι να οδηγάς ένα μηχανάκι που δεν έχουν οι άλλοι. Αυτό τώρα έτσι πως το έθεσες, δηλαδή είναι ό,τι καλύτερο. Είναι ακόμα καλύτερο και τη συμπεριφορά του μηχανικού, γιατί περνάς, είναι τόσο φουτουριστικό η μούρη κτλ. Περνάς και κοιτάνε με ανοιχτό στόμα, λένε τι πέρασε μόλις τώρα. Ξέρεις. Ή έρχονται με σταματάνε και με ρωτάνε, φίλε μου, είναι αυτό το που έχει το κομπρέσο. Λέω ναι, και κάνουν wow, γιατί αυτοί περιμένουν να δουν κανένα ή τα δύο κοφτό, ξέρω εγώ, το αγωνιστικό ή αυτό που δεν βγάζει, ή το R τέλος πάντων. Η απόσταση του ΙΤΑ 2R με το ΙΤΑ 2 SX σε ένα καλό μηχανικό είναι 2-3 χιλιάρικα, είναι παραπάνω. Εννοείς για να το κάνει. Ναι, τι. Από το ΙΤΑ 2 το απλό, όχι αυτό. Γιατί αυτό έχει διαφορά με το ΙΤΑ 2, έχει 30 άλογα κάτω. Κοίταξε, για τα σκότια μιλούσαν για διάφορα εσωτερικά πράγματα, άρα μπορεί να είναι και παραπάνω. Ανάλογα σε ποια χώρα θα το φτιάξει, θα έλεγα. Στην Αγγλία. Η εργατόρα στην Αγγλία, φίλε, θα είναι 2 χιλιάρικα, ξέρω. Η εργατόρα. Να το κάνουν, ξέρω. Πλάς τα ανταλλακτικά. Άρα μπορεί να πάμε 5. Δηλαδή. Δεν το βρίσκω κακό. Κοίταξε, Γιάννη, δεν υπάρχει λόγος. Φίλτρο πρόγραμμα εξάρτηση πρώτο στάδιο βγάζουν πάνε 2,40-2,45 ρόδα. Φαντάσου. Άρα. Ναι, εξής είναι λίγο state of mind. Δηλαδή δεν είναι ότι θα κάνεις, ούτε γιατί μπορεί να κάνεις κάτι με τα άλογα που έχει η μαμά, ή ακόμα και αν είχε 50 άλογα λιγότερα και να έχεις ένα μηχανάκι 150 αλόγων, μπορείς να κάνεις κάτι με αυτά τα άλογα. Εδώ στα Χανιά, ξέρω εγώ, στην Κρήτη που είμαστε. Όχι, αλλά είναι state of mind. Τάκης δηλαδή. Μην ξεχνάμε ότι, ξέρω εγώ, 8-9 χρόνια πίσω θα μπορούσες κάλλιστα να δουλέψεις μεταχή για να πας στην Dragster. 8-9 χρόνια πίσω θα μπορούσες να κάνεις πολλά πράγματα οπουδήποτε. Τώρα τα πράγματα και σε λίγο, άσε που σε λίγο θα έρθει ο καιρός που θα μας στέλνουν τα μηχανάκια και την κλίση στο κινητό. Ισχύει και αυτό. Θα έχει εδώ πέρα μαζί με τον εγκέφαλο. Γι' αυτό είπα, πήγα στην Dragster κατευθείαν, λέω τουλάχιστον να μπας και το λύσουμε το θέμα. Εκεί να το αφήσουμε εκεί λίγο πιο διακριτικά. Εσύ από την Αγγλία το έφερες οδικός? Όχι. Σηκωτό. Το έφερα μεταφορική. Σου πέρασε από το μυαλό να το φέρεις οδικός? Ναι, γιατί είχες έρθει με το Μιτάφ που ήταν και αυτό άβολο. Έχει τις βαλίτσες, κοίταξε να δεις. Γενικότερα το μηχανάκι είναι να τα δουλεύεις. Τα άβολα και τα ξάβολα κτλ. Πιστεύω ότι από τη στιγμή που ξεκινάς και βαλάς και οδηγάς 7 ώρες τη μέρα, στις 3 θα υπάρχει πρόβλημα ό,τι και να οδηγάς. Δηλαδή, άμα είναι το άλλο λίγο καλύτερο, θα έχεις στις 3,5. Μιλάμε για τέτοια απόκληση. Γιατί πώς έχει μυς, έτσι. Δηλαδή, φαντάσου ότι είχα πάρει ένα εσώρουχο για να το βάλω στο Μιτάφ. Μέχρι τη μέση τη διαδρομή ήμουν OK. Μετά που είχε πιάσει συγκεκριμένα σημεία το έβγαλα και ήταν σαν να ξεκινούσα ξανά από την αρχή του ταξίδι. Δηλαδή, έχει να κάνει το πώς το διαχειρίζεσαι το ταξίδι. Αυτό συγκεκριμένα με τις βαλίτσες ήταν όνειρο να το κατεβάσω. Να σου πω την αλήθεια. Δεν έκατσε. Κόλωσες. Όχι, μωρέ. Υπάρχει ένα πρόβλημα τώρα με το να κατέβεις οδικός και να το εκτελονίσεις μετά αυτό. Θα πληρώσεις πάρα πολλά περισσότερα χρήματα. Και δεν αξίζει. Λοιπόν, το μηχανάκι που είναι αγγλοθρεμμένο και εσύ το ίδιο,
Σε καμιά πίστα έχει μπει? Έχει μπει. Και δυστυχώς μπήκε στη μικρότερη πίστα που θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω, στο Brands Hatch. Έχω μπει και Donington, έχω μπει και Bedford. Πιο μεγάλες, με μεγάλες παρατεταμένες ευθείες. Αυτή είναι μικρή πίστα. Φαντάζομαι ήταν ολόκληρη, γιατί την κόβουνε κιόλας. Πες μου κάτι. Πόσο κοστίζει στην Αγγλία να βάλεις το μηχανάκι σε μια πίστα? Κοίταξε, έκανα, ξέρω εγώ, 8-20 λεπτά πες και έδωσα 150 ευρώ. Γενικά είναι αυτή η τιμή ή διέφερε, ξέρω εγώ, στον Donington Park? Σίγουρα διαφέρει να μπει στο Silverstone. Silverstone είναι οι άλλες είναι ψηλό ένα group και τις κρίνεις ψηλό. Δηλαδή να πεις, ξέρω εγώ, ότι είναι το Silverstone να πάει στα 200 ευρώ, κάτι αντίστοιχο? 200, πες 230, να σε μέσα ανάλογα τι εποχή και τι κίνηση. Και τι σου προσφέρει η πίστα πέρα από την πίστα? Σου είχε ένα μπουκάλι νερό να πιείς, τι σου κάνει? Έχει παροχές, τις πληρώνεις έξτρα προφανώς. Ναι. Κάποιες δεν έχουν ούτε καύσιμο, φαντάσου, αλλά έχουν απ' έξω ακριβώς. Α, έχουν βενζινάδικο απ' έξω. Ναι. Σου κάνουν στην αρχή σου κάνουν ένα briefing, να δεις τι και πώς, αν δεν έχεις ξαναμπεί. Μπαίνεις με πλοηγό μέσα? Κοίταξε, ο πρώτος γύρος συνήθως είναι κάποιος μπροστά και απαγορεύεται προσπεράσεις, αλλά έχει group. Άρα, ανάλογα τα προγράμματα στους αρχάριους, αν θέλεις, μπορείς να ρωτήσεις κατευθείαν εκεί και να έρθει κάποιος μαζί σου. Δηλαδή υπάρχει διαθεσιμότητα. Αυτή, ναι. Εγώ δεν το έχω κάνει ποτέ, αλλά εντάξει. Έχω συνηθίσει εδώ στο Isle of Growth. Για πάμε παρακάτω. Και τι έγινε? Η συμπεριφορά αυτών ήταν λίγο παράξενη, γιατί καταλαβαίνεις ότι αυτοί ήταν όλοι με κλιπών, τέρμα χαμηλά μηχανάκια κτλ. Τουλάχιστον στους advanced που πήγα. Και όταν είδαν το μηχανάκι, τους έκανε εντύπωση ότι και καλά. Γιατί δεν πήγα στις άλλες, ξέρω εγώ. Που είναι πιο μεγάλη. Ναι, εγώ δεν είχα μπει σε αυτή, ήθελα να μπω σε αυτή, ήταν η πιο κοντά γενικότερα μέσα στο Λονδίνο, ξέρω εγώ, φάση. Το ευχαριστήθηκα εγώ, σίγουρα. Ο τέτοιος είχε πλάκα, αυτός που ήταν στη γραμμή τερματισμού, τέλος πάντων. Η γυναίκα μου λέει, φίλε, μου λέει, ωραίος θόρυβος. Μου λέει, συγκαταλάβαινα, μου λέει από πέρα. Πόσο από μακριά. Ναι. Είχε την πλάκα του. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα σε αφήσω τώρα και θέλω από εσένα να μου κάνεις ένα briefing για το μηχανάκι. Λοιπόν, λίγα λόγια για αυτά. Δεν ξέρω πώς μπορεί να είναι λίγα, αλλά θα δοκιμάσω. Σταματάει η κουβέντα όταν ξεκινάς απλά και ανοίγεις το γκάζι. Τα καλά αυτού είναι το ότι μπορείς κάλλιστα να μην το ανοίξεις, δηλαδή δεν σου δίνει τη διάθεση ότι το έβαλες μπροστά και πάμε τέρμα. Μπορείς να πας χαλαρά, μπορεί να πας μέτρια, μπορεί να πας γρήγορα, μπορεί να τα κάνει όλα. Από εκεί πέρα ένα πράγμα το οποίο θα διαφοροποιήσει αυτό από ό,τι άλλο έχω οδηγήσει μέχρι σήμερα, επειδή τα δοκιμάζω και στην Αγγλία και στην Ελλάδα, είναι η ψήξη του. Δεν ανοίγουν τα βεντιλατέρ σε σχέση με τα άλλα, μιλάμε για κλίμακα τώρα για διαφορά 1/3-4 σίγουρα. Το οποίο το κάνει ευχάριστο γιατί δεν καίγεσαι. Δηλαδή μιλάμε για 80-85 βαθμούς, δεν ανεβαίνει πάνω από εκεί. Εντάξει, δεν μιλάμε να είσαι σταματημένος τώρα σε ένα φανάρι το οποίο ανάβει σε 4 λεπτά, αλλά τέλος πάντων. Φορτώνεις, φεύγεις. Όσον αφορά δηλαδή το sport touring, μπορείς να το φορτώσεις με 2 άτομα και με βαλίτσες και να πας γρήγορα. Άλλα μηχανάκια θα κάνουν περισσότερο touring. Με το γρήγορο είναι τσακωμένα. Άλλο θετικό. Αυτό είναι αρνητικό. Θα πω ένα αρνητικό, αυτό το θυμήθηκα. Περίμενα περισσότερη κάλυψη αέρα. Έχω άλλο ένα καβασάκι το οποίο δεν έχει κλιπών και έχει καλύτερη κάλυψη αέρα, άρα περίμενα από αυτό να έχει καλύτερη. Εντάξει, είμαι και λίγο ψηλός, η αλήθεια είναι. Ανοίγεις το γκάζι, ξέχνας όλα τα προβλήματα. Η κάλυψη αέρα μας μάρανε. Θα κάτσει γκόμενα εκεί πέρα πίσω πάνω από 1 ώρα. Πρέπει να είναι πολύ μεγάλος ο έρωτας. Δηλαδή... Πόση ώρα θα κάτσει εκεί πέρα? Τελεία, δεν κατεβαίνει. Η κοπελιά δεν κατεβαίνει. Είναι το καλύτερο μηχανάκι. Φαντάσου στο XR λέει δώσ' το πουλά το, δεν με βολεύει καθόλου και αυτό μου λέει να βολεύει. Δεν ξέρω τι της αρέσει, το αλλά. Το δαχτυλίδι της το έδωσες. Αφού μου λέει να μην το πουλήσω, το σκέφτομαι πολύ σοβαρά. Αυτός είναι ο σκοπός, να το θυμάσαι. Λοιπόν, παιδιά, να είστε καλά.
και το κεντρικό μας βίντεο για αυτή τη μοτοσικλέτα, αλλά ας τα πούμε λίγο περιληπτικά. Πρόκειται για μία μοτοσικλέτα η οποία θεωρητικά ανήκει στην κατηγορία Sport Tour. Πρακτικά, αν κάποιος έχει καθίσει στα τυπικά Sport Tour, το Hayabusa, τα ZZR, το Blackbird κλπ, δεν έχει σχέση. Το μηχανάκι είναι πολύ πιο μαζεμένο, το μηχανάκι είναι αδιανόητα ελαφρύ για την κατηγορία του και τα γκάζια του είναι ασταμάτητα. Πρόκειται για μία μοτοσικλέτα, θα έλεγα, η οποία είναι εκλεπτισμένο σπορ μηχανάκι. Δηλαδή, του βάλαν πιο μεγάλη σέλα, το κάνανε λίγο πιο όρθιο, βάλανε ένα πατητήρα με λίγο λαστιχάκια πάνω, του δώσανε δηλαδή μία δυνατότητα να κινείται και άνετα στο δρόμο. Φυσικά, κατέβασαν και τα άλογά του για να είναι, ας το πούμε, και κάπως πολιτισμένο. Ο πολιτισμός του στο δρόμο, τώρα να σας πω, αν δεν έχει το traction control, δεν μαζεύεται. Είναι πολύ ουγγά ο πολιτισμός του. Λοιπόν, αλλά το traction control έχει και την πλάκα του, γιατί το ακούς puff, puff, sky, πάει το traction control, πάει να ανοίξει τουρμπίνα, είναι ένα πολύ ωραίο σκηνικό, και ειδικά εδώ τώρα καλοκαίρι με το χώμα στο δρόμο και τη βρωμιά εδώ στα Χανιά, το μηχανάκι δεν στέκει. Λοιπόν, τι έχουμε σε αυτήν τη μοτοσικλέτα? Έχουμε μία μοτοσικλέτα που ξεκινάμε από τον κινητήρα, που πρόκειται για έναν κινητήρα τετράχρονο εν σειρά τετρακύλινδρο, ο οποίος έχει φυγοκεντρικό υπερσυμπιεστή μεταβλητής ταχύτητας. Δηλαδή έχει δύο ταχύτητες στον υπερσυμπιεστή, ο οποίος είναι εδώ πέρα. Έχει ραμέρ, το παίρνει το αεράκι του από εδώ πέρα, αερίζεται από μπροστά το μηχανάκι, και έχει έναν κινητήρα 998 κυβικά, ο οποίος αποδίδει χωρίς το ράμερ 197,3 άλογα στις 11.000 στροφές και 206,5 άλογα στις 11.000 στροφές. Αρκεί να πούμε τώρα εδώ πέρα ότι αντίστοιχα, αν αυτό δεν ήταν SX αλλά ήταν το R, δηλαδή το γρήγορο, το αγωνιστικό μηχανάκι, το αγωνιστικό, το γρήγορο, το ETA2, θα είχε την απόδοση των 326 αλόγων με το ράμερ και των 310 χωρίς το ράμερ. Έτσι, για να καταλάβει, δηλαδή το μηχανάκι είναι κατεβασμένο πάνω από 100 άλογα από την κανονική του απόδοση. Αυτό φυσικά το κάνει και πολύ αξιόπιστο. Αν και έχει αλλάξει μια γλίστρα κεντροφόρου, μια γλίστρα καδένας από την αντιπροσωπεία, δηλαδή με ανάκληση. Λοιπόν, η μοτοσικλέτα είναι πούπουλο, είναι 256 κιλά νέτη, με όλα τις τα υγρά μέσα, και έχει έναν σκελετό εκπληκτικό σκάλα. Σκαλωτό, ωραίο πλαίσιο, καταπληκτικό. Το τεπόζιτο βάζει 19 λίτρα, είπαμε να έχουμε κάτι πιο tour, έτσι. Η σέλα χωράει δύο ανθρώπους σκυφτούς κάπως, αλλά μπορώ να πεις ότι τους χωράει. Το μηχανάκι έχει 6 ταχύτητες, τυπικό Kawasaki κυβότιο, grab, δεν βρίσκω νεκρά κλπ. Δηλαδή εγώ που έχω αρκετά Kawasaki, μπορώ να πω ότι αν πάρετε έναν ιδιοκτήτη ενός ZPZ 900, μπορεί από τα 80's, κάτι να τον πάρετε, να τον βάλετε έτσι με χρονομηχανή, να τον βάλετε, να τον καθίσετε πάνω και καθίσει στο μηχανάκι χωρίς να ξέρει τι είναι, θα σου πει, φίλε, ZPZ 900 είναι αυτό. Απλά τι το έχεις κάνει και πάει λίγο παραπάνω, δεν θα πει παραπάνω, θα πει λίγο παραπάνω, έτσι. Λοιπόν, το έχουν αυτό αυτοί οι βλάκες που έχουν ZPZ 900. Φρένα. Μπροστά έχουμε ωραία φρενάκια, τα οποία σταματάνε καλά τη μοτοσικλέτα. Παλιά, στα πρώτα Sport Tour που βγήκανε, η αλήθεια είναι ότι τα φρένα δεν σταματούσαν τα μηχανάκια. Τα άλογα και οι τελικές των 300 χιλιόμετρων τότε δεν σταματούσαν. Αυτή τη φορά σίγουρο είναι ότι σταματάει με μία παραπάνω άνεση. Το μπροστινό πυρούνι είναι ένα πυρούνι το οποίο είναι 43 χιλιοστά. Θα το ήθελα λίγο πιο χοντρό, και επίσης έχουμε πίσω αμορτισεράκι, το οποίο είναι με φιαλίτσα και μονόμπρατσο. Δουλεύουν τα εργαλεία, δουλεύουν. Είναι φανταστική η συμπεριφορά της μοτοσικλέτας αυτής. Το μηχανάκι πηγαίνει σαν τρένο. Απίστευτη η συμπεριφορά του, πολύ καλό το πάτημα, και φυσικά βοηθάνε πάρα πολύ και τα ηλεκτρονικά του βοηθήματα. Αν και έχουμε ένα αρχαίγωνο ρολόι και δεν μπορώ να σας δείξω πολλά γιατί δεν φαίνεται κιόλας LCD και το ένα και το άλλο. Υπάρχουν τα χειριστήρια στο πλάι, υπάρχει φυσικά το cruise control, γιατί είπαμε να έχει μερικά αξεσουάρ για να πηγαίνει ένα ταξιδάκι. Τώρα πια δεν βγαίνεις τώρα σε δυτικές χώρες χωρίς cruise control. Έχει 3 προγραμματάκια, τα οποία 3 προγραμματάκια μεταξύ τους έχουν πολύ μεγάλη διαφορά απόδοσης. Πάρα πολύ μεγάλη διαφορά απόδοση. Σε όλα μπαίνει τουρμπίνα, απλά σε άλλο χρόνο. Έχουν μεγάλη διαφορά απόδοσης. Ταυτόχρονα έχει και ένα traction control που είναι καταπληκτικό, δηλαδή grab, group, gap, σπινιάρισμα λίγο. Έχει διάφορα level να το προσεγγίσεις και αυτό. Και γενικότερα μπορείς να παίξεις
στο σύστημα που λειτουργεί η μοτοσικλέτα από το ρολόι της. Λοιπόν, εν κατακλείδη, είναι μία μοτοσικλέτα η οποία... Τι μια μοτοσικλέτα, είπα μοτοσικλέτα Γεωργία, ονείροξη ήθελα να πω. Είναι μία ονείροξη που είμαι τυχερός που τη ζω. Το έβγαλα από την αποθήκη για να σας το δείξω. Ένα μηχανάκι το οποίο όταν το κυκλοφορήσα ήταν το μοναδικό που είχα. Δηλαδή, όπως καταλαβαίνετε, το είχα πριν από πολλά χρόνια. Το έχω γιατί είναι ακόμα στην ιδιοκτησία μου. Η μοτοσικλέτα είναι άρτια και λειτουργική ακόμα. Και οι μόνες διαφορές από όταν θα την έπαιρνες από το μαγαζί καινούρια είναι η εξάτμιση που είναι μία 4:1 εποχής και η σέλα που είναι σκαμμένη εδώ πέρα όπως ήταν εκείνη την εποχή για να φαίνεται πιο αγωνιάρικο το στυλ της. Επίσης η μοτοσικλέτα είναι η μαύρη κόκκινη έκδοση και απλά της λείπουν τα αυτοκόλλητα τα κόκκινα, τα οποία επέλεξα να αφήσω μόνο τα σημεία γιατί μου άρεσε πιο πολύ η μοτοσικλέτα έτσι. Κατά τα άλλα είναι μια πλήρη μοτοσικλέτα με τους καθρέφτες, με τα φλάσις, κομπλέ. Είναι μια εντελώς γνήσια Kawasaki 900 ZPZ. Λοιπόν, η μοτοσικλέτα αυτή ήταν μια μοτοσικλέτα όνειρο για μένα όταν την πήρα, γι' αυτό την πήρα. Είχα πάρα πολύ μεγάλη χαρά όταν την πήρα. Ήμουν ευτυχής άνθρωπος όταν την αγόρασα και συνεχίζω να είμαι ευτυχής που την έχω. Τελευταία φορά την κυκλοφόρησα πριν από 2 χρόνια, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία για το βίντεό μας. Σαν μοτοσικλέτα είναι ένα μηχανάκι το οποίο άλλαξε το ρου της ιστορίας. Δεν είναι απλά ο πατέρας του ΙΤΑ2, δεν είναι απλά ο πατέρας όλων των Ninja, είναι ο πατέρας όλων των σημερινών σπορ μοτοσικλετών. Αν ήσασταν σε εκείνη την εποχή και βλέπατε ένα τέτοιο πλαίσιο σαν και αυτό εδώ πέρα και βλέπατε έναν κινητήρα τοποθετημένο σαν και αυτόν εδώ πέρα, θα σας φαινόταν πάρα πολύ παράξενο. Σήμερα φαίνεται πολύ οικία όλα αυτά τα πράγματα, διότι άλλαξε το ρου και όλα γίνανε κατά αυτό. Έτσι, εν έτη 2026 που θα δείτε εσείς στο βίντεο, ακόμα τα πράγματα κυλάνε με αυτόν τον τρόπο. Έτσι, αλλά τότε ήταν πρωτοποριακά. Έτσι λοιπόν η Kawasaki δεν άλλαξε με το Ninja το ρου της ιστορίας επειδή είχε λίγα παραπάνω άλογα, υδρόψυξη, ωραία φρένα σχετικά για την εποχή με anti-dive, πυρούνι κλπ. Και με ό,τι τεχνολογικό καλούδι μπορούσες να αγοράσεις τότε. Τον άλλαξε για τις καινοτομίες της. Άλλαξε γενικότερα την γεωμετρία των σπορ μοτοσικλετών. Εξού και πρέπει να θεωρείται η σημαντικότερη μοτοσικλέτα που ποτέ η Kawasaki κυκλοφόρησε στους δρόμους. Βέβαια είναι και το μηχανάκι, το πιο εικονικό μηχανάκι για μια ολόκληρη εποχή. Ένεκα των ταινιών όπως το Top Gun. Φυσικά αυτή η μοτοσικλέτα έχει μείνει σε όλους τους λάτρεις των 80's σαν το μηχανάκι που καθιέρωσε τη συγκεκριμένη γενιά. Εμείς σήμερα την βλέπουμε σαν τον μπαμπά του ΙΤΑ2 Ninja. Πρόκειται για μια μοτοσικλέτα με 3 κυλίνδρους εν σειρά, δίχρονη, η οποία τροφοδοτείται από 3 μικούνια 28. Έχει κίνηση μόνο με μανιβέλα. Μόνο μανιβέλα, δεν έχει μίζα. Η μανιβέλα δεν είναι τίποτα σκληρό, μια απλή μανιβέλα, εύκολη είναι. Ωραία. Παράγει 60 άλογα στις 7.500 στροφές και 56 NM στις 7. Έχει 5 ταχύτητες αλυσίδα, είναι 188 κιλά στεγνή και αυτό την κάνει την καλύτερη superbike της Kawasaki εκείνη την εποχή. Δηλαδή, εκτός το ότι ως ελαφρότερο φρενάρει καλύτερα από το Z, από το K, από το Mach κλπ. Έχει και καλή αναλογία κιλών ανά ύπο. Ωραία. Λοιπόν, τι δεν έχει? Αυτό που δεν έχει για εκείνη την εποχή, που υπήρχε από πολύ παλαιότερα, από την εποχή, από τη δεκαετία του 20 ψιλοϋπήρχε στα Scott Square, είναι ότι δεν έχει θάλαμους διαστολής στις εξατμίσεις. Αλλά είναι τα γνωστά πουρα. Βέβαια όλοι όσοι τα παίρνανε βάζαν κατευθείαν θάλαμους διαστολής και το μηχανάκι πήγαινε αλλού για αλλού, έτσι. Λοιπόν, πρόκειται για μια μοτοσικλέτα η οποία όσο και αν την ψάξω, την ψάχνω γύρω-γύρω, διαπιστώνω ότι δεν έχει κανένα σταυρό και δεν λέει πουθενά ότι δεν πρέπει να οδηγείται από αναβάτες μη έμπειρους. Επίσης, όσο και αν την ψάχνω, δεν γράφει πουθενά σαμουράι,
αλλά γράφει ΚΑΙΤΑ 500. Έτσι είναι η ζωή. Επίσης, όσο και να θέλω να πω ότι αυτό το μηχανάκι για εκείνη την εποχή ήταν ανασφαλές, δεν μπορώ να το πω, διότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο δίσκο μπροστά με μια πολύ ωραία δαγκάνα και ένα πάρα πολύ μεγάλο ταμπούρο, το οποίο βοηθάει την πέδηση. Μιλάμε για τέτοιο ταμπούρο, για ένα μηχανάκι το οποίο είναι και όλο 177 κιλά πένα. Τώρα, όταν ανεβαίνω πάνω σε αυτό το πολύ εξοπλισμένο μηχανάκι, έχει κλειδαριά κράνους, έχει μονόδιπλο stand, έχει όλα αυτά που έπρεπε να έχει ένα μηχανάκι εκείνη την εποχή, είμαι άνετος, είμαι κύριος. Παρά το ότι είναι μικρότερο σε μέγεθος λίγο από το ΚΖ και από το ΜΑΧ, παρόλα αυτά είμαι πάρα πολύ άνετος σε μια πάρα πολύ άνετη σέλα. Τα ορολόγια μου μπροστά, στροφόμετρο, ταχύμετρο, μπλιμπλίκια, μια χαρά. Έτσι, και το δεύτερο άτομο πίσω, η Γεωργία, μπορούμε να κάνουμε το γύρο του κόσμου. Πρόκειται λοιπόν για μια μοτοσικλέτα εξαιρετική για την εποχή πάντα. Αυτό λοιπόν ήταν το Garage Episode του Kawasaki ETA2 Ninja SX της Kawasaki, το μαγικό χαλί. Δείτε και το δίχρονο που έχουμε, το H2, και δείτε και το Ninja το 900 το Kawasaki, είναι το Top Gun και αυτά. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε και δείτε και τα άλλα βίντεο, δείτε τα, έλα!